Και αυτό είναι το Greek Vibes. Σήμερα ταξιδεύουμε στη Συθωνία Χαλκιδικής, σε έναν από τους πιο όμορφους παραθαλάσσιους οικισμούς, τον Όρμο Παναγίας. Ένα μέρος που συνδυάζει τη χαλαρή ατμόσφαιρα ενός ψαροχωριού με την ομορφιά της θάλασσας και την εξερεύνηση μερικών από των πιο γνωστών σημείων της Χαλκιδικής. Ακριβώς πίσω μου βρίσκεται ο Όρμος Παναγίας με τα υπέροχα ταβερνάκια του. Ο Όρμος Παναγίας είναι ένας προορισμός που προσφέρει πολλά περισσότερα από μια βουτιά στη θάλασσα. Εδώ μπορείς να ξεκινήσεις τη μέρα σου με μια βουτιά και να απολαύσεις ένα ψάρι δίπλα στη θάλασσα. Εάν αγαπάτε την Ελλάδα και θέλετε να ταξιδεύουμε μαζί σε ξεχωριστούς προορισμούς, κάντε εγγραφή στο κανάλι μας. Η πρόσβαση στον Όρμο Παναγίας είναι εύκολη από τον κεντρικό δρόμο της Συθωνίας. Στον οικισμό υπάρχουν επιλογές για φαγητό, καφέ, διαμονή και όλες οι βασικές παροχές. Η περιοχή είναι ιδιαίτερα δημοφιλή στους καλοκαιρινούς μήνες, γι' αυτό οι πρωινές ώρες προσφέρουν μια πιο ήρεμη εμπειρία. Ο Όρμος Παναγίας προσφέρει επίσης την επιλογή να νοικιάσετε ένα ιδιωτικό μικρό σκάφος για σας και την παρέα σας. Επίσης υπάρχουν πολλά μεγάλα καράβια τα οποία διοργανώνουν ημερήσιες εκδρομές σε κοντινούς προορισμούς. Σε κοντινή απόσταση βρίσκονται μερικές από τις πιο γνωστές παραλίες της περιοχής, γεγονός που κάνει τον Όρμο Παναγίας ιδανική βάση για διακοπές. Μην περάσετε από τον Όρμο Παναγίας μόνο για μια γρήγορη στάση. Καθίστε στο λιμανάκι και απολαύστε τη θέα. Και αν έχετε χρόνο, εξερευνήστε τις διπλανές παραλίες.
αξίζει τελικά ο όρμος Παναγίας? Αν ψάχνετε ένα μέρος με απομονωμένες παραλίες, μακριά από κόσμο, ίσως υπάρχουν καλύτερες επιλογές στη Χαλκιδική. Αν όμως θέλετε ένα ολοκληρωμένο προορισμό, με καλό φαγητό, θάλασσα, βόλτα και εύκολη πρόσβαση στις υπόλοιπες παραλίες της Ιθωνίας, τότε είστε στο σωστό μέρος. Εδώ μπορείς να φας και η καρέκλα σου στην κυριολεξία να βρίσκεται δίπλα εκεί που σκάει το κύμα. Ο όρμος Παναγίας βρίσκεται στη βόρεια πλευρά της Ιθωνίας και αποτελεί ένα από τα πιο δημοφιλή σημεία της περιοχής. Το γραφικό λιμανάκι του είναι το κέντρο ζωής του οικισμού. Από εδώ ξεκινούν καθημερινά καραβάκια για εκδρομές προς τις ακτές της Ιθωνίας, αλλά και για θαλάσσιες περιηγήσεις με θέα προς το Άγιο Όρος. Εσείς έχετε επισκεφτεί τον όρμο Παναγίας? Τον προτιμάτε σαν σημείο που θα ξεκινήσει η εξερεύνησή σας στη Ιθωνία ή για χαλαρές διακοπές? Γράψτε μας στα σχόλια ποιος θέλετε να είναι ο επόμενος προορισμός μας. Βρήκα το πιο ωραίο σημείο στον όρμο Παναγίας. Δείτε θέα. Τέλειο μέρος. Τέλειο. Ο όρμος Παναγίας μας θύμισε ότι κάποια μέρη δεν τα θυμάσαι μόνο από μια εικόνα. Τα θυμάσαι για την ατμόσφαιρα, τις γεύσεις και τις εμπειρίες που σου προσφέρουν. Μία ακόμη ξεχωριστή εικόνα της Ελλάδος μπήκε στον ταξιδιωτικό μας χάρτη. Το ταξίδι συνεχίζεται και ο επόμενος προορισμός μας περιμένει. Μέχρι τότε μην ξεχνάτε να ταξιδεύετε.